Αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι, γεια σας. Ονομάζομαι Μαρδίτσα Ζεκεντέκα Ρέτζου και είμαι βιβλιοθηκονόμος. Εκπροσωπώ την Εάντιο Δημόσιο Βιβλιοθήκη Αταλάντης και είμαι σήμερα μαζί σας για να παρουσιάσω ε, την, ε, το πρόγραμμα, το εκπαιδευτικό που υλοποιήσαμε μαζί με το ΕΠΑΛ Αταλάντης. Ο τίτλος του είναι «Πράσινες πολιτιστικές διαδρομές στην ιστορία του τόπου μας, η Φιλοδασική Ένωση Αταλάντης». Ήταν ένα αρχείο το οποίο έχει μετατραπεί σε εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Εδώ βλέπουμε τους ιδρυτές της Φιλοδασικής Ένωσης Αταλάντης Ιανουάριος 1928. Πριν προχωρήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την αποδοχή της εισηγητικής μου πρότασης, καθώς και την φιλόξενη βιβλιοθήκη της Καλαμπάκας. Όπως είπα και προηγουμένως, εδώ βλέπουμε τη φωτογραφία των ιδρυτών της Φιλοδασικής Ένωσης Αταλάντης Ιανουάριος 1928. Αυτό ήταν ένα τοπικό ιστορικό αρχείο, το οποίο αποκτήθηκε μετά από δωρεά της κυρίας Γκαλίτσιο Κακλαμάνου το 2016 στη μνήμη του συζύγου της, και η αποδοχή του έγινε με το αντίστοιχο πρακτικό, καθώς και ο ορισμός της επιτροπής που κατέγραψε το εν λόγω αρχείο. Την άνοιξη του 2024, η βιβλιοθήκη προτάθηκε από την Εφορία Αρχαιοτήτων Φθιώτιδας και Βρυτανίας να συμμετάσχει ως συνεργαζόμενος φορέας στο πρόγραμμα του Υπουργείου Πολιτισμού Πράσινες Πολιτιστικές Διαδρομές με το εν λόγω αρχείο. Στη συνέχεια, την επόμενη σχολική χρονιά, 2024-2025, το αρχείο μετατράπηκε από τη βιβλιοθήκη σε ετήσιο εκπαιδευτικό πρόγραμμα με τον ομώνυμο τίτλο. Αυτό το πρόγραμμα επέλεξε ο τομέας γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος του Επαγγελματικού Λυκείου Αταλάντης να συμμετάσχει ως ομάδα στόχος. Τώρα, το ερώτημα που τίθεται είναι γιατί ένα τοπικό αρχείο να μετατραπεί σε εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Θα παραθέσω κάποιους από τους λόγους που τεκμηριώνουν την μετατροπή του αρχείου σε εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Όπως το να λειτουργεί ως εργαλείο μάθησης και γνώσης, να συμβάλλει στη διάχυση της πληροφορίας στην τοπική κοινότητα, να αποτελεί έναν ελκυστικό τρόπο προσέγγισης του αρχείου και να το καθιστά ενεργό, να προάγει τη συνεργασία με την εκπαιδευτική κοινότητα και άλλους τοπικούς φορείς, να τεκμηριώνεται η πληροφορία που αφορά την τοπική ιστορία με συνέπεια να αποφεύγονται κίνδυνοι παραπληροφόρησης, όπως και να προτείνει νέες μεθόδους προσέγγισης της γνώσης στην εποχή της τεχνολογικής επανάστασης. Φυσικά, προωθεί την έννοια του εθελοντισμού και της αγάπης για το περιβάλλον, καθότι η εναρκτήρια δύναμη ήταν ακριβώς ο εθελοντισμός και η αγάπη για το περιβάλλον. Να αναδεικνύει έννοιες όπως ενεργός πολίτης και συμμετοχική διαδικασία, καταλήγοντας στο μήνυμα «η ισχύς εν τη ενώση». Τέλος, να συμβάλλει στην ανάπτυξη οικολογικής συνείδησης και στη δημοκρατία της γνώσης. Λίγα λόγια λοιπόν, αρχίζοντας την ιστορία του αρχείου. Το 1927, μια ομάδα νέων της Αταλάντης με επικεφαλή στο Χρήστο Κωνσταντίνου ιδρύουν τη Φιλοδασική Ένωση η Μέλισσα, και μια άλλη ομάδα με επικεφαλή στο Βασίλη Αντωνίου Τσάπολη το Σύλλογο Φιλοδέντρων. Το 1928 αυτοί οι δύο σύλλογοι συγχωνεύτηκαν σε ένα με την επωνυμία Φιλοδασική Ένωση Αταλάντης η Μέλισσα. Κύριος σκοπός της Φιλοδασικής Ένωσης ήταν η αναδάσωση της άδενβρης και σκελετωμένης πλαγιάς του βουνού Ρόδα, στους πρόποδες του οποίου είναι κτισμένη η Αταλάντη. Σκοπός της ήταν και τόσο εύστοχος και απόλυτα δικαιολογημένος, καθότι τα νερά των πρώτων φθινοπορεινών βροχών κυλούσαν ορμητικά στην πλαγιά του βουνού από τις νεροσυρμές της Νεράντζας και του Καταράκτη, ξεχύνονταν και πλημμύριζαν τους δρόμους της πόλης, τα υπόγεια των σπιτιών, ενώ σε ραγδαίες βροχές κατρακυλούσαν μικρές και μεγάλες πέτρες φράζοντας τους δρόμους της Αταλάντης. Το 1928 άρχισαν οι δενδροφυτεύσεις και οι αναδασώσεις, οι οποίες συνεχίστηκαν αδιάκοπα για 20 και πλέον συνεχή χρόνια, με ετήσια φύτευση περίπου 1.000 δεντρίλια κατ' έτος. Κυρίως πεύκης και όλα αυτά τα φυτά διάθεση του δασαρχείου, του δασονομείου Αταλάντης. Φυσικά, για την κάλυψη των αναγκών σε φυτά, ο Σύλλογος δημιούργησε δικό του φυτόριο στο χώρο του Χαμέ Θανάση. Τα πρώτα πεύκα, αμυγδαλιές και ελιές φυτεύτηκαν στην πλαγιά μεταξύ του Καταράκτη και της Νεράντας. Επίσης, δεντροφυτεύσεις έγιναν και σε άλλες τοποθεσίες εντός ή εκτός της πόλης, καθώς και στο μοναστήρι των Αγίων Αναργύρων. Ο Αταλαντινός Σωτήριος Τσάπαλης υπήρξε σύμβολο αγάπης και αυτοθυσίας για το δάσος, καθότι έχασε τη ζωή του σε μία από τις δράσεις του Συλλόγου. Το 1936 με 1937
Με πρωτοβουλία του Συλλόγου θεμελιώνεται και κτίζεται το εξοκλήσιο του Οσίου Σεραφείμ, όπου φυτεύτηκαν και 70.000 περίπου δεντρίλια και ταυτόχρονα απαγορεύτηκε και από τη δασική υπηρεσία η υδόσκηση στο βουνό Ρόδα. Η Φυλοδασική Ένωση δεν περιορίστηκε μόνο σε αναδασώσεις, αλλά διοργάνωνε και πολιτιστικές εκδηλώσεις για την ψυχαγωγία των κατοίκων, προκειμένου να ενισχύσει και το ταμείο της. Εδώ βλέπουμε το εξώφυλλο από το καταστατικό της Φυλοδασικής Ένωσης η Ελαία το 1929, δύο φωτογραφίες από τα πρακτικά και των δύο συλλόγων και της Φυλοδασικής Ένωσης η Μέλισσα και των Φιλόδεντρων η Ελαία, και το 1938 είναι μια πολύ σημαντική χρονιά για την Φιλοδασική Ένωση, καθότι η Ακαδημία Αθηνών απονέμει σε αυτή έπαινο και βραβείο 10.000 δραχμών που αντιστοιχούσαν για 10.000 φυτά του φυτορίου με κυπαρίσια και πέφτα. Ξεκινώντας λοιπόν τις δράσεις και το εκπαιδευτικό πρόγραμμα σε συνεργασία με το Επαγγελματικό Λύκειο Αταλάντης, η πρώτη δράση ήταν η έναρξη του εκπαιδευτικού προγράμματος, όπου παρουσιάστηκε στην ομάδα στόχος τον λόγο πρόγραμμα. Εκεί έγινε εισαγωγή στην έννοια του εθελοντισμού την εποχή της ίδρυσης της Φιλοδασικής Ένωσης, και η οποία συγκρίθηκε με την έννοια του εθελοντισμού στο παρόν. Η δεύτερη δράση, η οποία έλαβε χώρα στις 17 Δεκεμβρίου του 2024, περιλαμβάνει την επίσκεψη στο πρώτο πεδίο δράσης της Ένωσης, στην κατακόμβη Χάι Μαθανάσης. Η αναφορά στη σχέση των μελών της Φιλοδασικής με το πεδίο δράσης έγιναν σύμφωνα με τα στοιχεία του τοπικού αρχείου, όπου έγινε επιτόπια επίσκεψη της ομάδας και των εκπαιδευτικών στον λόγο πεδίο. Στην τρίτη δράση, που πραγματοποιήθηκε στις 18 Μαρτίου του 2025, η ομάδα στόχος συμμετέχει σε προγραμματισμένη δεντροφύτευση του Δήμου Λοκρών. Εκεί ενημερώθηκαν οι συμμετέχοντες για το τοπικό αρχείο από την υπεύθυνη της βιβλιοθήκης στο πλαίσιο της υλοποίησης του εν λόγω προγράμματος. Στην τέταρτη δράση, τον Απρίλιο, στις 4 Απριλίου του 2025, τα παιδιά πήραν συνεντεύξεις από τα μέλη της Εθελοντικής Επιτροπής Καταγραφής του Αρχείου με τις ενδεικτικά κάτω ερωτήσεις. Ποια στοιχεία επισημαίνετε για την καταγραφή του τοπικού αρχείου της Φιλοδασικής Ένωσης? Κατά τη ροή της εργασίας σας, πώς προσλαμβάνετε τις πληροφορίες που κάλυπταν τα έργα? Αν γνώριζαν προσωπικά κάποιους από τους συντελεστές της Φιλοδασικής? Σχολιάστε θετικά ή αρνητικά το έργο κάποιων προσώπων που συνέβαλαν στη δημιουργία της Φιλοδασικής? Ποιο έγγραφο του τοπικού αρχείου θεωρήθηκε σημαντικότερο, καθώς και τέλος τα τελικά αποτελέσματα από την όλη εθελοντική εργασία της Επιτροπής Καταγραφής του Αρχείου. Η πέμπτη δράση, που πραγματοποιήθηκε στις 11 Τετάρτου, περιλάμβανε την επίσκεψη στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αταλάντης. Η επίσκεψη της ομάδας στόχους στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αταλάντης ήταν από τις σημαντικότερες, καθότι η αρχαιολόγος μας ξενάγησε στα εκθέματα του μουσείου, κρατώντας το μύτο της ιστορίας και μεταφέροντάς μας στο παρελθόν των προγόνων μας, σε σχέση πάντα με το περιβάλλον, όπου έδρασαν με τη μηχανή του χρόνου. Τέλος, η έκτη δράση, που πραγματοποιήθηκε στις 2 Μαΐου, είχε επίσκεψη στο κύριο πεδίο δράσης, που ήταν το βουνό Ρόδα. Αυτό που απολαμβάνουν σήμερα οι κάτοικοι και όχι μόνο, αλλά και οι επισκέπτες. Εκεί επισκεφτήκαμε με την ομάδα στόχο το περιαστικό δάσος του Οσίου Σεραφείμ στο βουνό Ρόδα. Εκπρόσωπος του Δασαρχείου Αταλάντης ανέλησε στους μαθητές το σημαντικό ρόλο του δάσους στην προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και τα ωφέλη του στην πόλη και τους κατοίκους. Μέλος της Φιλοδασικής Ένωσης, αναφέρθηκε στην κοινωνική προσφορά της μέσω του συνολικού της έργου. Εδώ παραθέτουμε την πρόσκληση που απίφθινε η Άντιος Δημόσια Βιβλιοθήκη Αταλάντης κατά το κλείσιμο και την ολοκλήρωση του προγράμματος για την παρουσίαση αυτού σε όλους τους συνεισφέροντες στο πρόγραμμα και συνεργαζόμενους φορείς. Η παρουσίαση πραγματοποιήθηκε στις 9 Πέμπτου στο βουνό Ρόδα
Εκδήλωση για τις πράσινες πολιτιστικές διαδρομές λοιπόν στην ιστορία του τόπου μας και τη Φιλοδασική Ένωση Αταλάντης στην Αταλάντη του Δήμου Λοκρών. Παρουσιάστηκε το αρχείο της Φιλοδασικής, το αρχαιολογικό έργο της Εφορίας Αρχαιοτήτων Φθιώτιδας και Βρυτανίας στην περιοχή της Λοκρίδας από το 2011 έως το 2025 και προβλήθηκε βίντεο με τη ροή και τις δράσεις του εκπαιδευτικού προγράμματος από τους μαθητές του τομέα γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος. Η εκδήλωση ολοκληρώθηκε με την κατάθεση προτάσεων από την ομάδα των μαθητών προς τον Δήμαρχο. Το πρόγραμμα περιελάμβανε και αξιολόγηση από την ομάδα στόχο και τους εκπαιδευτικούς. Απευθύνθηκε ένα ερωτηματολόγιο, ενδεικτικά κάποιες ερωτήσεις που περιείχε, ήταν ότι σε ποιο βαθμό θεωρείτε ότι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της βιβλιοθήκης στο οποίο συμμετείχατε ανταποκρίθηκε στα ενδιαφέροντά σας, αν ήταν επαρκής ο αριθμός των δράσεων, πώς θα χαρακτηρίζατε τα εκπαιδευτικά εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν, οι χώροι υλοποίησης των δράσεων ήταν σχετικοί με το εκπαιδευτικό πρόγραμμα ή σε ποια άλλα προγράμματα θα θέλατε να λάβετε ε, μέρος και να συμμετέχετε, όπως και οι συνέργειες με άλλους φορείς όπως το Αρχαιολογικό Μουσείο Αταλάντης στο συγκεκριμένο πρόγραμμα ή άλλους φορείς του Δασαρχείου κλπ. Σε ποιο βαθμό συμβάλλουν στην υλοποίηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Δεν θα αναφερθώ στα ποσοστά που έχουν δοθεί από το ερωτηματολόγιο και θα κλείσω με τις ευχαριστίες μου, καθότι το εν λόγω πρόγραμμα και η υλοποίησή του είναι αποτέλεσμα συνεργειών της Ιαντίου Δημοσίου Βιβλιοθήκης με τον Δήμο Λοκρών, την Εφορία Αρχαιοτήτων Φθιώτιδας και Βρυτανίας, το Δασαρχείο Αταλάντης, το Επαγγελματικό Λύκειο Αταλάντης και συγκεκριμένα τον τομέα γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος, καθώς και την Τριμελή Εθελοντική Επιτροπή Καταγραφής του Αρχείου. Τέλος, ευχαριστούμε θερμά και τη διεύθυνση του εστιατορίου Davos Grill and More για την ευγενική τους φιλοξενία. Σας ευχαριστώ.